14 Νοεμβρίου του 1863 οι συνθήκες του Λονδίνου υπογράφηκαν μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, της Ρωσίας, της Αυστρίας και της Πρωσίας. Οι συνθήκες αυτές, για τις οποίες οι συζητήσεις συνεχίστηκαν το επόμενο πεντάμηνο, αφορούσαν το καθεστώς προσάρτησης των Επτανήσεων με τον ελληνικό κράτος. Κατόπιν απέτησης της Αυστρίας, η Ελλάδα απήχε από τις παραπάνω διαβουλεύσεις, η οποία αν μη τι άλλο ήταν η άμεσα ενδιαφερόμενη. Σύμφωνα με τη συνθήκη της 14ης Νοεμβρίου του 1863, τα Επτάνησα, δηλαδή η Κεφαλονιά, η Κέρκυρα, η Ζάκυνθος, η Λευκάδα, τα Κύθυρα, η Ιθάκη και η Παξή, καθώς και 25 ακόμη μικρότερες νήσοι, θα παραχωρούνταν από τη Μεγάλη Βρετανία στην Ελλάδα. Επιπλέον στη συμφωνία αυτή περιλαμβανόταν και η νήσος Σάσον, η οποία όμως το 1913 άλλαξε χέρια και παραχωρήθηκε στην Αλβανία κατόπιν πιέσεων της Ιταλίας. Αξίζει να σημειωθεί ότι η νήσος αυτή είχε διπλωματικά ενταχθεί στο σύμπλεγμα των Επτανήσεων ήδη από τον 18ο αιώνα, όπως για παράδειγμα στις συνθήκες του Κάμπο Φόρμιο το 1797, της Κωνσταντινούπολης το 1800, των Παρισίων το 1825 και άλλες. Πολύ συνοπτικά η ιστορία των Επτανήσεων έως τότε ήταν η εξής. Στην αρχαιότητα τα Επτάνησα ήταν διαδοχικά τμήμα του Βασιλείου της Μακεδονίας, αργότερα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και εν συνεχεία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Στα χρόνια των Σταυροφοριών αυτά διαχωρίστηκαν και η Κεφαλονιά με τη Ζάκυνθο πέρασαν στον έλεγχο των Φράγκων, αποτελώντας την Παλατινή Κομιτεία, δηλαδή ο κόμις που τα διοικούσε απολάμβανε ιδιαίτερως αυξημένες εξουσίες και αυτονομία. Η Κέρκυρα και η Λευκάδα παρέμειναν υπό τον έλεγχο των Βυζαντινών. Αργότερα η Παλατινή Κομιτεία διευρύνθηκε με τη Λευκάδα και την Ιθάκη, δημιουργώντας έτσι το Δουκάτο της Λευκάδας. Με την κατάλυση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας από τους Σταυροφόρους το 1204, η Κέρκυρα, η Παξή και τα Κύθυρα πέρασαν στον έλεγχο των Ενετών. Αρκετούς αιώνες αργότερα, το 1797, τα Επτάνησα πέρασαν από τους Ενετούς στους Γάλλους στο πλαίσιο των πολέμων της Γαλλικής Επανάστασης και τη διάλυση της γαλλινοτάτης δημοκρατίας της Βενετίας από τον Ναπολέοντα. Τότε ξεκίνησε η πρώτη περίοδος της Γαλλοκρατίας στα Επτάνησα, που διήρκησε 3 χρόνια. Αρχικά οι Επτανήσοι, οι οποίοι είχαν γίνει κοινωνοί των ιδεών της Γαλλικής Επανάστασης, υποδέχθηκαν με ανακούφιση τους νέους κυβερνήτες. Όμως σύντομα οι προσδοκίες τους διαψεύστηκαν λόγω του αυταρχικού καθεστώτος που επιβλήθηκε. Μετά από την ήττα του Ναπολέοντα στην Αίγυπτο από τις Βρετανικές δυνάμεις στην ναυμαχία του Νείλου, Ρώσοι και οι Οθωμανοί συμμάχησαν για να αντιμετωπίσουν από κοινού τους Γάλλους. Έτσι το 1800 οι Γάλλοι απόλεσαν τα Επτάνησα, οπότε και ιδρύθηκε η Επτάνησος Πολιτεία, η οποία ήταν μεν αυτόνομη αλλά θα βρισκόταν υπό την επικυριαρχία του Σουλτάνου. Επρόκειτο για το πρώτο αυτόνομο κράτος επί ελληνικού εδάφους. Η Επτάνησος Πολιτεία είχε διάρκεια ζωής 7 έτη και η έδρα της ήταν η Κέρκυρα. Τότε και για πρώτη φορά ο Ιωάννης Καποδίστριας ασχολήθηκε ενεργά με την ελληνική πολιτική ζωή. Το 1801 ανέλαβε διοικητής της Κεφαλονιάς και το 1803 γραμματέας των εξωτερικών υποθέσεων της Επτανήσου Πολιτείας. Το 1807 οι Γάλλοι επανήλθαν στα Επτάνησα, τα οποία κράτησαν για τα επόμενα 2 έτη. Έτσι το 1809 οι Βρετανοί κυρίευσαν την Κεφαλονιά, τα Κύθυρα και τη Ζάκυνθο, ενώ το επόμενο έτος κατέλαβαν και τη Λευκάδα. Η Κέρκυρα παρέμεινε υπό την κυριαρχία των Γάλλων έως το 1814. Τότε όλες οι αντιγαλλικές μεγάλες δυνάμεις, η Μεγάλη Βρετανία δηλαδή, η Ρωσία, η Αυστρία και η Πρωσία, αποφάσισαν την ίδρυση ενός ανεξάρτητου επτανησιακού κράτους, του Ηνωμένου κράτους των Ιωνίων νήσων. Ωστόσο, λίγους μήνες αργότερα η απόφαση αυτή τροποποιήθηκε στο συνέδριο της Βιέννης, οπότε και συμφωνήθηκε η τοποθέτηση των Ιωνίων νήσων υπό την αποκλειστική προστασία της Μεγάλης Βρετανίας. Ουσιαστικά οι Βρετανοί καταπάτησαν τις προβλέψεις περί αυτονομίας των Επτανησίων και επέβαλαν ένα καθεστώς αποικίας. Το 1848 ήταν έτος ορόσημο για την πολιτική ζωή των Επτανήσεων. Τότε ιδρύθηκε το Πολιτικό Κόμμα των Ριζοσπαστών με κορυφαίες φυσιογνωμίες, μεταξύ άλλων του Σουδατοράτο Τιπάρδο, Ζερβό, Ιακωβάτο, Μονφεράτο, Πιλαρινό και άλλους.
Το 1850 η Βουλή της Ιωνίου Πολιτείας με πρωτοβουλία των ριζοσπαστών ψήφισε την ένωση των Επτανήσων με το ελληνικό κράτος. Τότε οι Βρετανοί εξόρισαν τους ηγέτες του εν λόγω κόμματος και ξεκίνησαν διώξεις σε βάρος των υποστηρικτών της Ένωσης, οπότε και ουσιαστικά διαλύθηκαν οι ριζοσπάστες. Στα τέλη της δεκαετίας του 1850 ήλθε στο προσκήνιο ο Κωνσταντίνος Λομβάρδος, ο οποίος επανίδρυσε τους ριζοσπάστες, αλλά συνάμα στάθηκε και η αφορμή για την μελλοντική διάσπασή τους. Από εκείνη τη χρονική περίοδο ξεκίνησε μία σειρά μυστικών επαφών για το ξέσπασμα επανάστασης στα Επτάνησα. Πράκτορες, μυστικοί απεσταλμένοι, απόρριτα υλογραφία, εκβιασμοί, διλήμματα, προδοσίες και άλλα κυριάρχησαν στην πολιτική ζωή της χώρας με στόχο την ένωση των Επτανήσεων με το ελληνικό κράτος. Οι πρωταγωνιστές αυτού του αγώνα ήταν ο Λομβάρδος, ο βασιλιάς της Ελλάδας Όθωνας, ο βασιλιάς της Ιταλίας Βίκτορας Εμμανουήλ και ο Ιταλός επαναστάτης Τζουζέπε Γκαριμπάλντι. Αυτή ακριβώς η μυστική διπλωματία ήταν μια και από τις βασικές αιτίες που η Μεγάλη Βρετανία μεθόδευσε την εκθρόνηση του Όθωνα από την Ελλάδα. Μάλιστα εκείνες τις κρίσιμες ημέρες ο Βρετανός πρωθυπουργός Πάλμερστον είχε γράψει στον Έλληνα πρεσβευτή στο Λονδίνο Χαρί Λαοτρικούπη ότι όσο ο Όθωνας παραμένει βασιλιάς της Ελλάδας, η Μεγάλη Βρετανία δεν θα επιτρέψει την ένωση των Επτανήσεων. Αλλά και πάλι οι Βρετανοί δεν ήταν διατεθειμένοι να παραχωρήσουν την Κέρκυρα με τα ισχυρά φρουριά της, ευρισκόμενοι απέναντι από τις τουρκικές ακτές, διότι σε περίπτωση αποχώρησής τους από αυτή, η Κέρκυρα θα καθίστατο εύκολη ηλία για μια άλλη τρίτη μεγάλη δύναμη. Μάλιστα οι Βρετανοί είχαν θέσει ευθέως στον Όθωνα το δίλημμα να προσαρτηθούν τα Επτάνησα με το ελληνικό κράτος υπό τον όρο εκείνος να παραιτηθεί από κάθε μελλοντική επίθεσή του στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ό,τι και αν επέλεγε ο Όθωνας, είτε αρνούμενος την ένωση των Επτανήσεων, είτε αρνούμενος την προσπάθεια για απελευθέρωση των ελληνικών πληθυσμών από την Οθωμανική κυριαρχία, εγχώρια θα προκαλούσε τη λαϊκή οργή. Περισσότερες λεπτομέρειες για τα γεγονότα αυτά δίνονται στο τελευταίο βιβλίο μου υπό τον τίτλο «Από τον Όθωνα στο Χαρί Λαοτρικούπη» που κυκλοφόρησε τον Απρίλιο του 2024 από τις εκδόσεις Μετέχμιο. Μετά λοιπόν από την προδοσία της σχεδιαζόμενης επανάστασης στα Επτάνησα, τον διχασμό των ριζοσπαστών και την εκθρόνηση του Όθωνα, επήλθε μια περίοδος ακυβερνησίας στην Ελλάδα. Αυτή η περίοδος της Μεσοβασιλείας, όπως ονομάζεται, διήρκησε 5 μήνες, από τον Οκτώβριο του 62 έως τον Μάρτιο του 63, οπότε και νέος βασιλιάς ορίστηκε ο Γεωργίος ο Πρώτος. Η στέψη του Γεωργίου πραγματοποιήθηκε στις 30 Οκτωβρίου του 63 και 2 εβδομάδες αργότερα, στις 14 Νοεμβρίου, υπογράφηκε η πρώτη από μια σειρά συνθηκών στο Λονδίνο που αφορούσε το μέλλον των Επτανήσεων. Σύμφωνα με αυτή, η Μεγάλη Βρετανία, η Ρωσία, η Γαλλία, η Πρωσία και η Αυστρία αποδέχονταν την ένωση της Επτανήσου με το ελληνικό κράτος υπό τους εξής όρους. Πρώτον, μετά την ένωσή τους, τα Επτάνησα θα απολάμβαναν διαρκή ουδετερότητα, συνεπώς καμία στρατιωτική δύναμη δεν θα μπορούσε να σταθμεύσει σε αυτά. Δεύτερον, όλα τα φρούρια της Κέρκυρας θα έπρεπε να κατεδαφιστούν καθ' υπόδειξη των Βρετανών, αφού αυτά πλέον δεν θα είχαν σκοπό ύπαρξης λόγω της ουδετερότητας. Τρίτον, η ένωση των Επτανήσεων δεν θα επηρέαζε τις υφιστάμενες ναυτικές και εμπορικές συμβάσεις των ξένων. Τέταρτον, ό,τι πολιτικά και αστικά ίσχυε για τους Έλληνες υπηκόους διαφορετικού θρησκευτικού δόγματος σε όλη την Ελλάδα, το ίδιο θα ίσχυε και για τους αντίστοιχους Επτανήσιους. Και πέμπτον, η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία και η Ρωσία ως εγγυήτριες δυνάμεις της Ελλάδας επιφυλάσσονταν να συνομολογήσουν με την Ελλάδα σχετική με την Ένωση ξεχωριστή συνθήκη, την οποία θα ήταν υποχρεωμένες να κοινοποιήσουν στην Αυστρία και την Πρωσία. Όταν συντάχθηκε η συνθήκη της 14ης Νοεμβρίου, το περιεχόμενό της δεν είχε γνωστοποιηθεί ούτε στην ελληνική κυβέρνηση ούτε στην Ιόνιο Βουλή. Όταν συνέβη αυτό, προκάλεσε μεγάλες αντιδράσεις στους Έλληνες, οι οποίοι θεωρούσαν τον λόγο κείμενο προβληματικό και προσβλητικό.
Βασικοί υπέτειοι για τη σύνταξη αυτού του κειμένου θεωρήθηκαν η Ρωσία και η Πρωσία, που τα συμφέροντά τους ήταν συγκρουόμενα με εκείνα της Ελλάδας, ενώ η Αυστρία χαρακτηρίστηκε σαν ύπουλη δύναμη. Το Δεκέμβριο ο Τρικούπης επέδωσε ένα μακροσκελές και υπόμνημα στους πρέσβεις των μεγάλων δυνάμεων και στον Βρετανό Υπουργό Εξωτερικών, αναλύοντας όλους τους λόγους για τους οποίους οι όροι για την ενσωμάτωση ήταν επιζήμιοι και άδικοι. Η ιδιαίτερη έμφαση έδωσε στην ουδετεροποίηση των νήσων και ιδίως στο γκρέμισμα των οχυρών της Κέρκυρας, η οποία δίχως τα φρούριά της θα καθίστατο περισσότερο ευάλωτη σε μια ενδεχόμενη εχθρική επίθεση. Τους επόμενους μήνες ακολούθησαν νέες διαβουλεύσεις, κατά τις οποίες μόνο η Γαλλία έδειξε να συμμερίζεται τις ελληνικές θέσεις. Όσον αφορά το ζήτημα της ουδετερότητας, η θέση του Δανού βασιλιά, ο γιος του οποίου είχε οριστεί για τον θρόνο της Ελλάδας, ήταν ότι ολόκληρη η Ελλάδα θα έπρεπε να κηρυχθεί ουδέτερο έδαφος. Όσον αφορά τη Μεγάλη Βρετανία, αυτή ήταν θερμή υποστηρίκτρια της διατήρησης της υφιστάμενης κατάστασης στο Αιγαίο και στα Βαλκάνια. Η στάση αυτή εδραζόταν στην επιδίωξή της να παρεμποδιστεί με κάθε τρόπο η διέξοδος των Ρώσων στη Μεσόγειο. Αυτό θα επιτυγχανόταν μόνο με τη διατήρηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στον ρόλο του αναχώματος προς τον ρωσικό επεκτατισμό. Συνάμα όμως, εκείνη την περίοδο ο Βρετανός Πρωθυπουργός Πάλμερστον υποστήριξε την προσάρτηση της Θεσσαλίας και της Υπήρου στο ελληνικό κράτος. Μάλιστα αυτός ήταν σχεδόν σίγουρος ότι η Οθωμανική κυβέρνηση θα αποδεχόταν αυτό το συμβιβασμό, δηλαδή την απώλεια εδαφών της αυτοκρατορίας με αντάλλαγμα τη συνέχιση της βρετανικής υποστήριξης προς τον Σουλτάνο. Ο Πάλμερστον όμως έκανε λάθος, αφού οι Οθωμανοί εντεταλμένοι ήταν κατηγορηματικά αρνητικοί σε μια τέτοια εξέλιξη. Μάλιστα αυτοί χρησιμοποίησαν σαν επιχείρημα τον μαξιμαλισμό των Ελλήνων, οι οποίοι όχι μόνο δεν θα αρκούνταν με την ενδεχόμενη προσάρτηση της Επίρου και της Θεσσαλίας, αλλά αντιθέτως θα τους άνοιγε και η όρεξη για ακόμα περισσότερα, όπως χαρακτηριστικά είπαν οι Οθωμανοί διπλωμάτες στον Πάλμερστον. Τελικά τον επόμενο Μάρτιο υπογράφηκε η νέα συνθήκη μεταξύ των εγγυητριών δυνάμεων και της Ελλάδας, σύμφωνα με την οποία το καθεστώς ουδετερότητας περιορίστηκε μόνο στην Κέρκυρα και στους Παξούς, οπότε και γκρεμίστηκε ένα τμήμα των οχυρώσεων αυτών των δύο νησιών. Πλέον η Μεγάλη Βρετανία έπρεπε να είναι η προστάτηδα δύναμη των Επτανήσων, αφού αυτά εντάχθηκαν στο καθεστώς προστασίας όλης της χώρας από τις τρεις εγγυήτριες δυνάμεις, όπως ίσχυε από τα ιδρυτικά πρωτόκολλα του νεοελληνικού κράτους. Σχετικά με τα εμπορικά και τα ναυτικά προνόμια των ξένων, αυτά θα ίσχυαν για τα επόμενα 15 χρόνια και όχι στο διηνεκές. Τέλος, όλες οι οικονομικές υποχρεώσεις της Ιωνίου Πολιτείας προς τους ξένους επενδυτές μεταβιβάστηκαν στο ελληνικό κράτος. Επ' αυτού είχε κυκλοφορήσει η ψευδής φήμη ότι όλα τα χρέη των Επτανησίων προς τις τράπεζες θα διαγράφονταν όταν θα πραγματοποιούνταν η Ένωση, οπότε αρκετοί Επτανήσιοι υπερδανίστηκαν στο μεσοδιάστημα αυτό, νομίζοντας ότι δεν θα αποπλήρωναν τα δάνειά τους. Ωστόσο κάτι τέτοιο δεν συνέβη, προκαλώντας τις αντιδράσεις αυτών των λίγων απερίσκεπτων πολιτών. Επιπλέον, μεταξύ των δυσαρεστημένων από αυτή την ένωση ήταν και ορισμένοι προύχοντες και κυρίως η τοπική εκκλησία, διότι αυτοί θα έχαναν την εξουσία τους αφού πλέον θα υπαγόταν στην κεντρική διοίκηση των Αθηνών. Η συνθήκη του Νοεμβρίου του 1863 συνοδεύτηκε και από δύο ξεχωριστά πρωτόκολλα. Στο πρώτο ρυθμιζόταν το ζήτημα των αποζημιώσεων και των συντάξεων των Βρετανών υπαλλήλων της Ιωνίου Πολιτείας. Στο δεύτερο, το οποίο συντάχθηκε κατόπιν επιμονής της Ρωσίας, καθοριζόταν η προϋπόθεση για τους διαδόχους των βασιλέων των Ελλήνων να ασπαστούν το ορθόδοξο δόγμα. Εκείνη την περίοδο εγχώρια διαδόθηκε η φήμη ότι οι Βρετανοί από την καλή τους την καρδιά έδωσαν τα Επτάνησα στην Ελλάδα σαν πρίκα του νέου βασιλιά Γεωργίου.
Αργότερα η Ένωση ερμηνεύτηκε σαν δώρο από τους Βρετανούς προς το Γεώργιο εξαιτίας των καλών σχέσεων που επικρατούσαν μεταξύ των βασιλικών οίκων της Δανίας και της Μεγάλης Βρετανίας. Μάλιστα κάποιοι θεώρησαν υποβαθμισμένη τη γεωστρατηγική θέση των Ιωνίων νήσων, οπότε το Λονδίνο τα θεωρούσε πλέον άχρηστα και ασύμφορα στη διατήρησή τους υπό το βρετανικό στέμμα. Η πραγματικότητα όμως ήταν άλλη. Πλέον είχε έρθει το πλήρωμα του χρόνου και τα Επτάνησα με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο θα ενσωματώνονταν στο ελληνικό κράτος. Τα Επτάνησα ήταν ο βασικός έμεσος λόγος που ο Όθωνας έχασε τον θρόνο του. Ο βασικός άμεσος λόγος για την εκθρόνηση του Όθωνα ήταν ότι πλέον αυτός δεν ήταν αρεστός στο Λονδίνο αφού δρούσε ανεξέλεγκτα. Το επαναστατικό κλίμα που επικρατούσε στα Επτάνησα σχεδόν σίγουρα θα επέφερε την Ένωση, οπότε οι Βρετανοί προτίμησαν να διχάσουν τους ριζοσπάστες και να παρουσιάσουν την Ένωση σαν δώρο τους.